Θα καλησπερίσω αρχικά στο σημείο αυτό τη συνεργάτητά μας, τη Μαρία Τινκίρκου, με τη στήλη του εναλλακτικού αθλητισμού. Και βέβαια, ήδη βλέπουμε και τους καλεσμένους μας. Καλησπέρα, Μαρία. Καλησπέρα και από μένα, Χριστόφερε. Χρόνια πολλά σε όλους. Χρόνια πολλά. Καλώς να τα πούμε. Εμείς τα είπαμε τα Χριστούγεννα το βράδυ, αλλά να τα πούμε και εδώ. Στην υπέροχη γιορτή που κάναμε σαν μεταξύ μας. Λίγο νωρίτερα σήμερα. Λίγο νωρίτερα σήμερα, δεν πειράζει. Είναι η εορταστική περίοδος. Τροποποιούμε λίγο το πρόγραμμα και εμείς εδώ της εκπομπής. Ωραία. Αλλά με εκλεκτούς καλεσμένους. Βέβαια, εκλεκτούς καλεσμένους. Από το τζούντο συνεχίζουμε εμείς με τις πολεμικές τέχνες ακάθεκτη. Αγαπάμε πολεμικές τέχνες. Αγαπάμε ένα πούμπλεξα, δεν μπορώ να μην έτσι, αγαπάμε Ιαπωνία, αγαπάμε τζούντο. Πολύ χαρούμενοι σήμερα. Έχουμε μαζί μου εδώ στο στούντιο τον κύριο Μπάμπη Ζάραγκα, προπονητή του Αθλητικού Συλλόγου Νικηφόρος Ανατολής Ιωαννίνων. Με τον αθλητή, τον Κωνσταντίνο τον Παπαδημητρίου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Και στους δύο. Χαιρόμαστε που είστε εδώ μαζί μας σήμερα. Και θα μιλήσουμε ξανά για τζούντο. Μιλάμε για τζούντο. Πάρα πολλές πτυχές που δεν έχουμε συζητήσει. Οπότε. Είπαμε, οι συζητήσεις δεν τελειώνουν ποτέ. Και πόσο μάλλον για ένα εξαιρετικό άθλημα όπως το τζούντο, το οποίο έχει ένα τεράστιο υπόβαθρο από πίσω. Έτσι και μια φιλοσοφία. Εσύ τα ξέρεις καλύτερα. Εντάξει. Όντας αθλήτρια. Καλύτερα και γι' αυτό φέρουμε και τους ειδικούς μας να αναλύσουν λίγο πιο. Σωστό, σωστό, γι' αυτό. Λοιπόν, οπότε. Να ξεκινήσω με κάποια στοιχεία για τους καλεσμένους μας. Για τον κύριο Ζάραγκα, τι να πω. Αθλητής φυσικής αγωγής σε πρώτη φάση. Γυμναστής πάρα πολλά χρόνια με εμπειρία σε δημοτικά γυμνάσια και λύκεια. Όσον αφορά τώρα την καριέρα του σαν αθλητής στο τζούντο, πάρα πολλές φορές πανελληνιονίκης, 8 χρυσά μετάλλια στην καριέρα του μετράει ο κύριος Ζάραγκας. Με κορυφαία διάκριση το 1991, αν δεν κάνω λάθος, το χάλκινο μετάλλιο στους Μεσογειακούς Αγώνες της Αθήνας. Από εκεί και πέρα, κύριε Ζάραγκα, κάτοχος εκ του Νταν της Ομοσπονδίας του Τζούντο, εξεταστής της Επιτροπής της Ελληνικής Ομοσπονδίας Ιεραρχίας και Νταν, πρώην διαιτητής, διεθνής διαιτητής, προπονητής του Συλλόγου από. Νικηφόρος Ανατολής. Από τον Νικηφόρο, από ποια χρονολογία. Από το 1998, που ιδρύθηκε ο Νικηφόρος Ανατολής. Από το 1993 ήμουνα μέχρι το διάστημα του 2004 προπονητής και του Σπάρτακο Ιωαννίνων. Και όπως επίσης να σας πω ότι ήμουνα και ο πρώτος που είχα ανοίξει το αθλητικό τμήμα τζούντο στο αθλητικό γυμνάσιο των Ιωαννίνων. Το οποίο βέβαια δεν υπάρχει αυτές τις μέρες. Και καταρχήν ήθελα να σας ευχαριστήσω για την τιμή που μας κάνετε να βρισκόμαστε εδώ κοντά σας και να μοιραστούμε τις εντυπώσεις μας, τις εμπειρίες μας από το χώρο του τζούντο και εγώ και ο αθλητής μου ο Κώστας Παπαδημητρίου και να ευχηθούμε και σε εσάς και στο τηλεοπτικό κοινό χρόνια πολλά με υγεία, επιθυμίες να εκπληρωθούν. Δεν έχω τελειώσει όμως εγώ ακόμη το βιογραφικό του κύριου Ζάραγκα. Δεν έχω τελειώσει. Θα πάμε τώρα και στο. Ο κύριος Ζάραγκας είναι και επίκρους καθηγητής του Παιδαγωγικού Τμήματος Νηπιαγωγών στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Οπότε θα μας βοηθήσει να πιάσουμε το τζούντο σαν άθλημα παιδαγωγικής φύσεως γενικότερα και να έχουμε πιο πολλές λεπτομέρειες όσον αφορά και την ψυχολογία του αθλητή και γενικότερα. Ακριβώς. Εξάλλου είχαμε πει ότι στην Ιαπωνία είναι το τζούντο είναι στα σχολεία και γενικότερα σε πάρα πολλές χώρες. Έτσι έχει ένα εκπαιδευτικό υπόβαθρο, θα τα συζητήσουμε όλα αυτά. Οπότε πρέπει να τα βάλουμε σε μια σειρά, έτσι. Γιατί καταλαβαίνεις ότι έχουμε να ρωτήσουμε πολλά. Οπότε τι ξεκινάμε, με τι ξεκινάμε για πες εσύ, ως πιο έμπειρη. Θέλω να πω και κάποια πράγματα για τον Κωνσταντίνο που είναι εδώ μαζί μας. Πάρα πολλές φορές πανελληνιονίκης. Με πολύ μεγάλη διάκριση το 2014 στο Βαλκανικό Πρωτάθλημα, τρίτη θέση στους εφήβους, αν δεν κάνω λάθος, Κωνσταντίνε. Τελευταία μεγάλη διάκριση του Κωνσταντίνου ήταν το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Ανδρών Γυναικών στην Αθήνα το Δεκέμβριο. Τρίτη θέση, αν δεν κάνω λάθος. Μέσα στα θηρία, έτσι. Επειδή παρακολούθησα τους αγώνες, αν δεν κάνω λάθος, πρώτος βγήκε η συμμετοχή στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Πρώτος ήταν ο Ντανατσίτης, δεύτερος ήταν ο Μουστόπουλος που είχε πάει στους Ολυμπιακούς. Δεν μιλάμε. Οι δύο πρώτοι αθλητές ήταν οι συμμετοχές της Ολυμπιακής Ομάδος και τρίτος ο Κωνσταντίνος. Οπότε μιλάει από μόνη τη. Σε τέτοιες περιπτώσεις, ψηλό πράγματα. Καθημερινά απλά πράγματα κάνουμε όλοι οι άνθρωποι αυτά, δεν είναι. Κωνσταντίνε, πότε ξεκίνησες στο τζούντο, σε τι ηλικία? Ξεκίνησα μικρός, νομίζω στα 7, 7 χρονών. Πώς πήγες εκεί, σε πήγε η μαμά, ο μπαμπάς κάποιος, πήγαινε κάποιος φίλος σου? Η αφορμή για να ξεκινήσω ήταν ο Μπάμπης. Οι γονείς μου γνώρισαν τον Μπάμπη σαν προπονητή.
Επέλεξα να με στείλουν εκεί λόγω του χαρακτήρα του και της δουλειάς του στο παιδαγωγικό κομμάτι. Και στη συνέχεια με τον καιρό τέριαξε, είδα ότι ταιριάζει και στο χαρακτήρα μου και σωματικά η φιλοσοφία του αθλήματος, οπότε έμεινα εκεί. Mm-hmm. Τι σου αρέσει περισσότερο στο τζούντο? Το τζούντο είναι ένα άθλημα που μπορεί να συνδυάσει τόσο τη δυναμικότητα μιας πολεμικής τέχνης, όσο και την ευγένεια και το εφαγωνίζεστε ενός αθλήματος. Είναι ταυτόχρονα και ένα δυναμικό άθλημα και μια πολύ καλή μορφή άθλησης και γύμνασης, αλλά και με ένα παιδαγωγικό μέσο. Έχει αυτό το υπόβαθρο που είπαμε, ναι. Μαρία, και δεν ξέρω αν θες να προσθέσεις εσύ κάτι, Μπάμπη. Εγώ θα πω ότι νομίζω για έναν προπονητή και για έναν παιδαγωγό, πόσο μάλλον και έναν προπονητή εδώ στο τζούντο, το να έχει επιτυχία ο αθλητής και να λέει όλα αυτά που είπε, μόνο περηφάνεια μπορεί να είναι και είναι η καλύτερη ανταμοιβή, έτσι. Ναι, ναι, είναι γεγονός. Αισθάνομαι πολύ περήφανος για τον Κωνσταντίνο και ειδικά βρισκόμαστε σήμερα εδώ ενώπιον σας και οι δύο. Να πω ότι είναι τρόπος ζωής. Δηλαδή η γύμναση που θα κάνεις, ο στόχος που θα θέσεις, η προσπάθεια που θα κάνεις για να φτάσεις στο στόχο. Όταν θα εκπληρωθεί ο στόχος, θα αναγκαστείς να βάλεις μεγαλύτερο στόχο. Θα τον φτάσεις και αυτόν τον στόχο. Σας περιγράφω τη διαδικασία τώρα. Όλη αυτή η διαδικασία σε γεμίζει σαν άνθρωπο και είναι μάθημα ζωής. Mm-hmm. Είναι μαθήματα ζωής τα οποία έρχονται μέσω του αθλητισμού και τα οποία σε βοηθάνε να πας παρακάτω και να βλέπεις τα πράγματα λίγο πιο αισιόδοξα και να προσπαθείς. Εξάλλου αυτή είναι και η ζωή. Ένα η προσπάθεια που δεν τελειώνει ποτέ. Σωστό. Πολύ σωστό. Και νομίζω ότι ο Μπάμπης θα με διορθώσει πιο σωστά ότι και μία από τις φιλοσοφίες, από τις πτυχές της φιλοσοφίας του τζούντο είναι ότι κάθε φορά που πέφτω πρέπει να ξανασηκώνομαι, να συνεχίζω τον αγώνα μου, έτσι δεν είναι? Πολύ σωστά, Μαρία, όπως ξέρεις, και πρέπει να σηκώνομαι γρήγορα. Δεν υπάρχουν περιθώρια, Δεν υπάρχουν περιθώρια. Πέφτω και σηκώνομαι γρήγορα. Εξάλλου έτσι δεν είναι και η ζωή. Να το κάνουμε σωστά, με ένα παραλληλισμό. Ακριβώς εκεί ήθελα να καταλήξω. Βέβαια, το τζούντο, όπως ξέρουμε, υπάρχει και πάλι στο έδαφος. Ναι. Δηλαδή, ας πάμε λίγο στο πιο τεχνικό κομμάτι, ναι, τώρα. Ακριβώς, έχουμε την όρθια πάλι και την πάλι στο έδαφος. Και την πάλι στο έδαφος, την Εβάζα, όπως το λέμε εμείς. Είναι Ολυμπιακό αγώνισμα, όπως το ξέρετε, από το 1964 για τους άντρες στην Ολυμπιάδα του Τόκιο και το 1992 έγινε και Ολυμπιακό αγώνισμα και για τις γυναίκες. Χωρίζεται στην πάνω πάλι, στην όρθια πάλι και στην κάτω πάλι. Στις κατηγορίες των ανδρών, γιατί οι Ολυμπιακοί αγώνες είναι μόνο για τις κατηγορίες των ανδρών γυναικών. Εκείνη η τεχνική νίκη έρχεται με τεχνικές με πτώσεις ή μπορεί να έρθει στο έδαφος κάτω με κατακράτηση για 20 δευτερόλεπτα κοινοτοποίηση του αντιπάλου ή με κάποιες τεχνικές πνιγμού, στραγγαλισμού ή και εξάρθρωσης του αγώνα, στον οποίο ο αντίπαλος είναι αναγκασμένος ή να παραδοθεί ή να προσπαθήσει να κάνει αντιτεχνική και να αποφύγει αυτή τη δύσκολη θέση. Να πούμε μια παρένθεση ότι αυτές οι τεχνικές εξάρθρωση είναι απολύτως ασφαλές και σταματάει η τεχνική εκεί που αρχίζει, ναι, να κινδυνεύει. Να... Ναι, ναι, αυτά είναι ο διαιτητής εκεί που μπορεί, έτσι, να προλάβει τις επικίνδυνες καταστάσεις. Αυτές δεν διδείχνονται στα παιδιά. Δηλαδή οι αγώνες των παιδιών, οι παιδικοί αγώνες δεν έχουν αυτά. Έχουν τα μόνο... τζούνιερ γενικότερα. Ναι, έχουν μόνο την κατακράτηση, το λεγόμενο σάικόμι που λέμε σαν τεχνικό όρο. Λείπουν από τα παιδικά πρωταθλήματα. Και εξάλλου μετά είναι και οι τεχνικές επιδείξεις, που είναι η επίδειξη της τεχνικής, που είναι άλλη μια μορφή αγώνα, ας πούμε, στην οποία κοιτάς το καλλιστητικό κομμάτι και την επιδεξιότητα στις τεχνικές κινήσεις. Εμείς βλέπουμε παράλληλα και κάποιες φωτογραφίες από τις επιτυχίες του συλλόγου. Και για μια ακόμα φορά φαίνεται ένα οικογενειακό κλίμα, έτσι. Όπως έχουμε ξαναπεί, στα ατομικά αθλήματα, επειδή είναι λίγο παρεξηγημένα, ατομικό άθλημα δεν σημαίνει είμαι μόνος μου και γυμνάζομαι μόνος μου. Υπάρχει ομάδα. Και ευνοείται η ομάδα σε κάθε μορφή ατομικού αθλήματος και με τα πρωταθλήματα τα ομαδικά που γίνονται. Ναι, σαν αγώνισμα είναι ατομικό. Δηλαδή, μόνο σου είσαι η άμυνα και η επίθεση, δεν έχει περιθώρια λάθος. Είναι ένα σκάκι, είναι ένα αγώνα, ένα πνευματικό σκάκι, το οποίο θέλει όλα τα στοιχεία της φυσικής κατάστασης, δύναμη, αντοχή, ταχύτητα, ταχοδύναμη, αντοχοδύναμη. Και πρέπει να δίνεις λύσεις στη στιγμή. Ενώ στον κανονικό αγώνα σκάκι μπορεί εσύ το περιθώριο να σκεφτείς λίγο περισσότερο. Εδώ δεν έχει σκέψη, θέλει δηλαδή, η κίνηση είναι αντανακλαστική, μηχανική, την οποία έχεις δουλέψει πρωτύτερα στην προπόνηση για να μπορέσεις να ανταπεξέλθεις στο. Νομίζω υπάρχει στον αγώνα. Και κάποιο βίντεο, θα δούμε και κάποιον αγώνα. Κάποιο βίντεο υπάρχει. Ναι. Βέβαια, για να το εξασκήσεις αυτό, χρειάζεσαι τον συναθλητή σου, τον αντίπαλό σου, τον ούκε σου, ούκε λέγεται στην Ιαπωνική ορολογία ο συναθλητής, ο οποίος θα σε βοηθήσει για να μπορέσει να εξασκήσει την τεχνική σου.
Και εμείς εδώ στο τζούντο χρησιμοποιούμε έναν όρο και λέμε, ας πούμε, ότι ο καλύτερος προπονητής σου είναι ο χειρότερος αντίπαλός σου. Ναι. Γιατί από αυτόν θα μάθεις τη στιγμή που θα παλέψεις, τις εμπειρίες, θα αποκτήσεις τις εμπειρίες εκείνες και που θα σε βοηθήσουν στον επόμενο αγώνα το να είσαι καλύτερος. Mm-hmm. Και μιας και ανέφερες τον Νούκιο και τον Τόρι, Μπάμπη, υπάρχει και ένα πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι στο τζούντο, το παραδοσιακό, το κάτα. Ναι. Το οποίο, αν δεν κάνω λάθος, εξετάζεται και στις, στα ντάν και στην απονομή των ζωνών. Μίλησε μας λίγο για αυτό το κομμάτι. Θα κάνω ένα παραλληλισμό, θα ξεκινήσω για να μιλώντας για αυτό το κομμάτι, με ένα παραλληλισμό ότι το κάτα είναι, να πω, το αλφάβητο. Όσο έχουμε στην αλφαβήτα της ελληνικής γλώσσας, το κάτα είναι το αλφάβητο του τζούντο. Όλες οι αρχές και όλες οι επιδεξιότητες, να το πω, τεχνικές, αγωνιστικές επιδεξιότητες, είναι όλες εκεί μέσα κωδικοποιημένες, μέσα στο κάτα. Και βέβαια, οι αθλητές όταν φτάσουν σε κάποιο επίπεδο καφέ ζώνης, που ένα επίπεδο καφέ ζώνης συνήθως θέλει από 3-4 έως 6 χρόνια κάποιος για να μπορέσει να φτάσει σε αυτό το επίπεδο, εξασκούνται σε αυτό το κάτα, το οποίο σε εμεί μέσα στα μυστικά και στους κώδικες του τεχνικού και του αγωνιστικού τζούντο. Δηλαδή η εκπαίδευση σε αυτό θα σου δείξει κάποια μυστικά τα οποία μπορεί ίσως κάνοντας μόνο αγωνιστικό κομμάτι να μην τα διαβάσεις, να μην τα δεις. Βλέπουμε δηλαδή και κάποιες εικόνες από κάποιους αγώνες. Βίντεο ζήτησες, βίντεο πήρες. Ευχαριστώ θέλεις, πάρα Μαρία. Πολύ. Μέσα το κοντρό. Ευχαριστώ Μαρία. Πάρα πολύ. Λοιπόν, και όπως. Συγγνώμη, Χριστόφορε, ναι. Θα ρωτήσει εσύ εγώ. Όχι, απλά θέλω να. Βλέποντας λίγο το βίντεο, να μας πει και ο κύριος Ζάργας. Ξεκινάμε με την κουμικάτα. Να πάμε λίγο στις βασικές ορολογίες. Mm-hmm. Για να ξεκινήσει ο αγώνας, πρέπει να έχουμε πιάσιμο των αντιπάλων, έτσι όπως βλέπουμε και στο βίντεο. Πρέπει να έχουμε τη λαβή, το πιάσιμο δηλαδή, την κουμικάτα, με τα δύο χέρια στο πέτο και στο μανίκι του αντιπάλου. Πέτο, ο όρος είναι το τσούριτε και στο μανίκι ο όρος είναι χίκιτε. Λέω και τις αντίστοιχες ιαπωνικές ορολογίες. Και από εκεί ξεκινάει η όρθια μάχη. Από εκεί ξεκινάει ο αγώνας. Βέβαια, ο αγώνας είναι ένας πνευματικός. Εδώ βλέπουμε, μιλάμε για το σωματικό αγώνα. Υπάρχει και άλλη διάσταση του πνευματικού αγώνα που ξεκινάει πολύ πιο πριν μπει μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Οπότε εκεί θα πρέπει να έχεις την πνευματική κουμικάτα, το πνευματικό πιάσιμο του αντιπάλου, για να μπορέσεις να τον κερδίσεις. Βέβαια, η πρώτη έτσι τεχνική επιδεξιότητα είναι η κουμικάτα. Το πώς θα μπορέσω να πιάσω τον άλλον, ώστε να πάρω τον έλεγχο, την κυριαρχία του συστήματος, όταν εγώ και ο αντίπαλός μου. Των κινήσεών του δηλαδή. Των κινήσεών του, όλο το σύστημα, οι κινήσεις δικές μου, οι κινήσεις του αντιπάλου, και να μπορέσω εγώ να κυριαρχήσω, ώστε να εξουδετερώσω τον αντίπαλο και να μπορέσω να επιβάλλω τη δική μου τεχνική. Ο μέγιστος βαθμός είναι το υπόν, η πτώση με την πλάτη, να καταφέρω δηλαδή να... Ναι, το υπόν είναι η πτώση με την πλάτη, αλλά θα πρέπει να έχει 4 χαρακτηριστικά στοιχεία για τον διαιτητή για να μπορέσει να το δώσει. Θα πρέπει να γίνει από ψηλά, από ύψος, να γίνει με δύναμη, με έλεγχο, να φαίνεται ότι ελέγχω εγώ και ότι κάνω τεχνική και ελέγχω, γιατί μπορεί σε κάποια φάση από μόνη μας το σύστημα να ρίξει τον άλλον κάτω, αλλά να μην είναι από τεχνική, να είναι από δυνάμεις οι οποίες εγώ δεν ελέγχω. Και όπως επίσης, θα πρέπει να είναι η τεχνική, όπως βλέπετε εδώ. Όπως είδαμε ακριβώς τώρα, ναι. Εδώ, η τέλεια τεχνική. Και να γίνει από ύψος, με δύναμη, τεχνική και πλάτη. Γιατί μπορεί να τον ρίξω τον αθλητή με στήθος, να πέσει με στήθος, όπως μπορεί να γίνει μια ωραία τεχνική, ένα ωραίο θέαμα, αλλά να αποδώσει 0 βαθμούς στον αντίπαλο. Ωραίο θέαμα, βέβαια. Εγώ που δεν ξέρω, δεν σπάνε κανένα λαιμό εδώ πέρα. Δεν υπάρχει κανένα τέτοιο. Κανένα δεν περιστατικό. Δεν έχω σχέση με τον τζούντο. Δύο πράγματα με εντυπωσιάζουν κάθε φορά όταν το βλέπεις στους Ολυμπιακούς Αγώνες κτλ. Το πρώτο είναι. Τώρα δεν ξέρω να το περιγράφω σωστά. Για πες, θα σε βοηθήσουμε εμείς. Όταν ο άλλος δεν δείχνει την πρέπει μαχητικότητα, ότι σταματάει το παιχνίδι. Παίρνει τις ποινές, ναι. Ναι, παίρνει ποινή, οπότε σημαίνει ότι πας εκεί πέρα και πρέπει να αγωνιστείς. Τελείως. Είπαμε, έχει... είναι όπως είναι η ζωή. Αν δεν δράσει, θα τιμωρηθεί. Ναι, αυτό. Τα λέω καλά. Μου αρέσει πολύ το σύστημα διαιτησίας, έχω να πω εγώ. Που έχει είναι ο διαιτητής. Όπως, τρεις διαιτητές, τέσσερις, πώς είναι. Αν θυμάμαι καλά, Μπάμπη, παλιότερα, πριν αλλάξουν οι κανονισμοί, υπήρχαν 2 διαιτητές στις γωνίες του τατάμι, όπως είναι ο αγωνιστικός χώρος, και ο κεντρικός διαιτητής. Σωστό. Τώρα υπάρχει η βοήθεια της τεχνολογίας. Αυτό με το έτσι δεν είναι. Ακριβώς έτσι. Υπάρχει ένας μόνο κεντρικός διαιτητής. Υπάρχει η επιτροπή απ' έξω, που το λεγόμενο ζουρί. Και υπάρχει και το βίντεο το οποίο αναλύει ανά πάσα στιγμή, δηλαδή αν υπάρχει κάποια αμφισβητήσιμη φάση. Μπορεί να τη σταματήσουν, να την ξαναγυρίσουν πίσω, να τη δουν. Αυτό είναι και πολύ πιο δίκαιο, έτσι δεν είναι. Ναι, ενώ παλιά
Και πριν ήταν δίκαιο, δεν μπορώ να το πω, γιατί υπήρχαν δύο κριτές στις άκρες, ναι, διαμετρικά αντίθετα ο ένας από τον άλλον, και ο κεντρικός διαιτητής, ο οποίος... Το λεγόμενο Χαντέι, έτσι. Το λεγόμενο Χαντέι, την ισοπαλία, το οποίο... Όχι Χαντέι, συγγνώμη, όχι ισοπαλία. Το Χαντέι που ήταν η απόφαση. Η απόφαση του διαιτητή, ναι. Και η ισοπαλία, ναι. Χαντέι ήταν η απόφαση που έπρεπε να αποφασίσουν ποιος από τους δύο ήταν καλύτερος, mm-hmm, και μετράγαν τα σημεία εκείνα εκεί τα οποία ποιος αθλητής ήταν πιο επιθετικός. Πιο μαχητικός. Πιο μαχητικός που έκανε τις περισσότερες επιθέσεις, που έκανε επιθέσεις ουσίας. Mm-hmm. Όσον αφορά να σας πω και το εξής, ότι τα παιδιά όταν έρχονται στο τζούντο, το πρώτο πράγμα που εκπαιδεύονται και το κάνουν καθημερινά στην προπόνηση είναι το πώς να πέφτουμε, τρόποι, εγκύμναση, το πώς να πέφτουμε χωρίς να χτυπάμε. Βέβαια, αυτό το μαθαίνουν και οι ποδηλάτες, το μαθαίνουν και οι αλεξιωτιστές, το μαθαίνουν. Γίνεται μια τέτοια εκπαίδευση πριν περάσουμε μετά στην αγωνιστική εκπαίδευση και στην εκμάθηση τεχνικών. Μέσα. Εμένα μου φαίνεται πιο χρήσιμο από όλα, να ξέρεις. Αυτό. Ο Χριστόφρος είναι φαν των πολεμικών τεχνών της Ιαπωνίας, ειδικά το τζούντο. Γι' αυτό λοιπόν. Γενικά, ναι, και τζούντο και καράτε. Ό,τι έχει η Ιαπωνία, το ξέρεις. Αλλά δεν είναι καθόλου ενεργητικός αθλητής. Απλά το αρέσει να βλέπει. Μετά από αυτό, να δεν είναι κακό αυτό. Όλοι αυτό μου. Εγώ τον προτρέπω συνέχεια. Και εδώ είναι και μια πολύ καλή πάσα για ερώτηση. Ποιες ηλικίες μπορούν να ασχοληθούν με το τζούντο? Δεν είναι μόνο οι παιδικές ηλικίες. Μπορεί και κάποιος ενήλικας. Πολύ καλή ερώτηση. Λοιπόν, ξεκινώντας βέβαια από την αρχή, από τις πρώιμες παιδικές ηλικίες, mm-hmm, όπως είναι τα νήπια, είναι πάρα πολύ καλή ηλικία για να ξεκινήσει το παιδί. Θα μάθει πέρα από την εγκύμναση του σώματος. Μαθαίνουν, περνάνε και κάποιες αρχές. Ποιες είναι αυτές οι αρχές? Οι αρχές της πειθαρχίας. Ότι τώρα ξεκινάει η προπόνηση, δεν υπάρχει τίποτα άλλο παρά μόνο η προπόνηση. Και είμαστε εδώ για την προπόνηση. Τελειώνει η προπόνηση, μετά μπορούμε να κάνουμε οτιδήποτε άλλο. Η αυτοπεποίθησή του, ψυχολογικά χαρακτηριστικά. Δηλαδή, θέτοντας ένα στόχο, ποιος είναι ο στόχος τώρα για αυτή τη μικρή ηλικία? Να, ας πούμε ότι θα κάνω αυτή την τεχνική καλά και σαν αμοιβή αυτό θα πάρω το πέμπτο κύου, ας πούμε, που είναι η ζώνη. Το παιδί θέτει ένα στόχο και σιγά σιγά δουλεύοντας εκπληρώνει αυτό το στόχο και πάμε μετά να εκπληρώσουμε τον επόμενο στόχο που θα μας παρουσιαστεί. Δουλεύοντας ξανά συνέχεια, εκπληρώνει και το δεύτερο στόχο που ήταν λίγο πιο ψηλά από τον προηγούμενο. Ο επόμενος ακόμα πιο ψηλότερος. Οπότε αποδεικνύει έρχεται... και το τέλειο παιδαγωγικό σύστημα που υπάρχει. Και αυτό, όπως το είπες, το λέει η UNESCO, δεν θα το πω εγώ. Mm-hmm, αν ναι, θα δείτε στη διακήρυξη της UNESCO που λέει για τα κατάλληλα αθλήματα για τις αναπτυξιακές ηλικίες, το τζούντο είναι το νούμερο ένα άθλημα. Κατάλαβε. Εμένα και... αυτό είναι το πρόβλημά μου. Εγώ δεν ξεκινάω, γιατί δεν προλαβαίνω, ας πούμε, ούτε του Ολυμπιακού Αγώνε στο Τόκιο, ούτε γενικά δεν προλαβαίνω το πρωτάθλημα. Εσύ θες να πάμε στο Τόκιο κατευθείαν. Αν δηλαδή το κάνουμε, το κάνουμε, το κάνουμε σωστά, να μην φτάσουμε να επιβάλλουμε. Μπορούμε να πάμε σε ένα θελοντέ, Χριστόφερ, να δίνουμε νερά στου αθλητέ. Αυτό εύκολο. Αυτό δεν χρειάζομαι προπόνηση να το κάνω στο Τζούντο. Κάνει μεγάλο λάθο, θα χρειαστεί και εκεί προπόνηση. Και εννοείται. Τώρα, όσον αφορά, επειδή με ρωτήσατε και για τι άλλε ηλικίε, να πω, α πούμε, για του ενήλικε από ηλικίε 30 ετών και άνω. Μέχρι και 50-60 χρονών, mm-hmm, έχουμε άτομα μέχρι να φανταστείτε ότι είχαμε και δεύτερο παγκόσμιο πρωταθλητή στους βετεράνους που ήταν 83 ετών. Α, μια χαρά. Σε αυτές τις ηλικίες. Λοιπόν, και βρίσκεται εν ζωή ακόμα. Να πω ότι από την σύγχρονη έρευνα δείχνει, ας πούμε, ότι ειδικά για τις γυναίκες, με τα προβλήματα αυτά της εμμηνόπαυσης, με τα όλα αυτά, θεωρείται το τζούντο σαν κατάλληλο άθλημα. Γιατί λόγω των πτώσεων και των κραδασμών που δημιουργούνται στο στρώμα από τις πτώσεις, δυναμώνει τα οστά των γυναικών. Πολύ σημαντικό αυτό, Χριστόφερ, δηλαδή. Και είχε γίνει, ναι, και πριν από μια δεκαετία περίπου, είχε γίνει μια έτσι καμπάνια για αυτό το, ακριβώς για αυτό το γεγονός, για την ενασχόληση των γυναικών με τον τζούντο. Αν δεν κάνω λάθος, ο Μπάμπης το ξέρει καλύτερα, έχω δει ένα βίντεο με μια σενσέι, μια δασκάλα του τζούντο στην Ιαπωνία, γύρω στα 75 χρονών. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Οπότε αποδεικνύει ξανά ποτέ περίπτωνα. Δεν είναι αργά. Αυτό ποτέ το λέμε πολλές φορές και όχι μόνο για τους ζούτες. Γενικά το έχουμε πει για τον αθλητισμό. Στόχος δεν είναι ποτέ ο πρωταθλητισμός, τουλάχιστον εξ αρχής. Ή θεωρώ ότι είναι λάθος κίνητρο κάποιος να ξεκινήσει, ναι, για τον πρωταθλητισμό. Έτσι. Ξεκινάμε, βασικός στόχος είναι η γύμναση και η διασκέδαση. Να γυμναστείς, να πάρεις τις επιδράσεις από την άσκηση, που είναι μια άσκηση πολύ παραγωγική, θα το έλεγα, προς όλες τις κατευθύνσεις, δηλαδή και φυσική κατάσταση και μυϊκή δύναμη και τεχνική. Και ευληγησία, φαντάζομαι. Και ευληγησία, ευκινησία, βέβαια, πολύ σωστά, και ταχύτητα να έχεις. Και βέβαια μαζί με όλα αυτά συμπαρασταίνει ότι τονώνεις και την αυτοπεποίθησή σου, αισθάνεσαι και πιο ωραία. Από εκεί και μετά, τώρα, όταν θα δεις ότι κάποια παιδιά από μόνα τους, λόγω της εξέλιξής τους, οδηγούνται προς την αγωνιστική κατάσταση. Αυτό βέβαια δεν γίνει για όλα τα παιδιά, ναι, ή για όλους. Όποιος θέλει είναι...
Εγώ θα ρωτήσω τον Κωνσταντίνο τώρα, μια και πάμε στο αγωνιστικό κομμάτι. Ναι. Στου τελευταίου αγώνε, Κωνσταντίνο, αντιμετώπισε, όπω είπαμε, δύο πολύ μεγάλου αθλητέ του τζούντο. Για μίλησέ μα λίγο γι' αυτό. Έδωσε 6 αγώνε, αν δεν κάνω λάθο. Ναι, έκανε μόνο πολύ, μία ήττα. Η κατηγορία ήταν μεγάλη φέτο. Mm-hmm. Ναι, και ήταν. Θεωρώ ότι είναι τιμή να παλεύει με τέτοιου αθλητέ. Μόνο να σε τιμήσει αυτό μπορεί, ακόμη και μία ήττα απέναντι σε ένα τέτοιο αθλητή, το γεγονό ότι μπορεί να σταθεί απέναντί του και να τον αντιμετωπίσεις στα ίσα. Ναι, αυξάνει άλλωστε και την αξία μιας νίκης όταν μέσα στην κατηγορία υπάρχουν δύο τέτοιοι αθλητές. Παίρνεις εμπειρίες από αυτούς. Ένιωσες λίγο φόβο, λίγο, πολύ λίγο. Ναι, φόβος υπάρχει πάντα. Ίσως είναι και παραγωγικός καμιά φορά ο φόβος και το άγχος, το μετατρέπεις παραγωγικά, έτσι. Αλλά είναι και αυτό που μας έλεγε πάντα ο Μπάμπης από όταν είχαμε ξεκινήσει το τζούντο, ότι όποιος και αν είναι ο αθλητής, όποιος και αν είναι ο αντίπαλός σου, το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι να αντιμετωπίσεις. Αυτό καλείσαι να κάνεις εκείνη τη στιγμή και πρέπει να το κάνεις όσο καλύτερα μπορείς. Ξεπεράσει τον εαυτό σου λίγο, έτσι. Οπότε ένα βήμα παραπάνω στην πνευματική εξέλιξη του χαρακτήρα. Ναι. Καλείς να ξεπεράσεις τα όρια σου, έτσι δεν είναι, να γίνεις καλύτερος από σένα πρώτα. Αυτό είναι και ο πρωταθλητισμός, να ξεπερνάς κάθε φορά τον εαυτό σου. Mm-hmm. Επειδή ξέρω ότι προπονείσαι πάρα πολύ σκληρά, Κωνσταντίνη, και είσαι από τα λίγα παιδιά που σπουδάζεις παράλληλα και κάνεις και προπονήσεις. Πες μας λίγο για το χρόνο που μοιράζεις στην καθημερινότητά σου. Γιατί είσαι και φοιτητής, έτσι δεν είναι? Είμαι και φοιτητής παράλληλα, ναι, στο Πολυτεχνείο του Βόλου. Mm-hmm. Είναι κάτι που σίγουρα είναι δύσκολο. Είναι όμως κάτι που γίνεται. Αν όταν θέλεις, θες δηλαδή να κάνεις κάτι, δεν υπάρχει δικαιολογία ότι δεν υπάρχει χρόνος. Μπορείς να τα συνδυάσεις και τις σπουδές σου και δύσκολες και απαιτητικές είναι οι σπουδές σου. Μπορείς να συνδυάζεις και πολλές ώρες προπόνηση. Πρέπει όμως να είσαι σε θέση σίγουρα να θυσιάσεις κάποια πράγματα. Ίσως είναι και λίγο αγχολητική η προπόνηση, έτσι δεν είναι, κάποιες φορές. Θα πας να ξεδώσεις, να δεις κάποιους φίλους, να μιλήσεις με τον προπονητή σου, έτσι δεν είναι? Ναι. Σίγουρα θα υπάρχουν κάποιες θυσίες, θα πρέπει να πάρεις λίγο χρόνο από τις εξόδους σου, να μειώσεις ίσως τις πιο τις από τις παρέες γενικότερα, ναι. Αλλά θεωρώ ότι οι θυσίες αυτές ανταμείβονται αξίζουν στο τέλος, κόπο, ναι. Όταν έχεις φτάσει να κάνεις μια διάκριση μεγάλη και ξέρεις ότι γι' αυτό έχεις δουλέψει. Δεν η επιβράβευση είναι πολύ μεγαλύτερη. Είναι πολύ μεγαλύτερη. Μα δεν είναι τυχαίο, εξάλλου που βλέπουμε σε μεγάλες διοργανώσεις αθλητές ανεβαίνουν στο βάθρο και πραγματικά κλαίνε μετά από όλα αυτό που έχουν κάνει. Σίγουρα, ναι. Δεν μπορεί να φανταστεί κανείς, πραγματικά, ο Μπάμπης θα μας τα πει καλύτερα, πώς νιώθει ένας αθλητής σε μια μεγάλη διοργάνωση. Γιατί εκείνη τη στιγμή επιβραβεύεται, μπορεί και 4 χρόνια προσπάθησε, έτσι δεν είναι? Δεν είναι εκείνη η στιγμή. Όχι. Είναι τρομερός κόπος, όπως είχαμε ακούσει και τους Ολυμπιονίκες και τον Ηλιάδη και τη Μαρία Καραγιονοπούλου που θυραμβεύσαν στο 2004 στην Ολυμπιάδα. Κάθε φορά που τελειώνουν οι αγώνες αυτοί, ξεκινάνε από το μηδέν. Πάμε 4 χρόνια ξανά από το μηδέν, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς ξεκινά ο προγραμματισμός. Είναι άλλο ένα στοιχείο το οποίο το παιδί μειώμενο μέσα στο χώρο του. Του αθλητισμού γενικότερα, όχι μόνο στο τζούντο. Θα μάθει να προγραμματίζει μαζί με τον, προπονητή του. Θα καθίσουν κάτω, θα κάνουν ένα προγραμματισμό για τον επόμενο στόχο. Θα μεθοδεύσουν όλη αυτή τη δουλειά. Θα υπάρχει μια αυστηρή πειθαρχία για να μπορέσουν να τα απεξέλθουν. Γιατί χωρίς πειθαρχία δεν είναι το μυστικό τίποτα, αυτό. Ναι. Όταν λέω πειθαρχία, ότι ναι, πρέπει να κάνω προπόνηση τώρα, θα πρέπει να βρω το χρόνο. Αυτός ο χρόνος είναι για την προπόνηση. Και βέβαια εκεί είναι προσωπική θεώρηση του καθενός τι έχει βάλει προτεραιότητα να κάνει και εκεί μέσα ατσαλώνεται ο χαρακτήρας και η προσωπικότητα του αθλητή. Και μαθαίνει το παιδί έτσι στον προγραμματισμό, ο οποίος ξεκινά ειδικά για τους Ολυμπιονίκες 4 χρόνια πριν και αρχίζουν σιγά σιγά να χτίζουν. Βέβαια δεν είναι μόνο αυτός ο ψηλός ο στόχος, πρέπει πρώτα να επιτευχθούν άλλοι χαμηλότεροι στόχοι που μπορεί να ακούν πανελλήνια πρωταθλήματα σε πρώτο σκαλί, βαλκανικά, πανευρωπαϊκά, παγκόσμια, τα Grand Slam που λέμε εμείς, όπως έχουν στο στίβο, έχουμε και εμείς τα αντίστοιχα στο τζούντο, τα οποία μας δίνουν τους πόντους, τους βαθμούς, για να μπορέσουμε, μόλις τους μαζέψουμε όλους αυτούς τους πόντους, να διεκδικήσουμε την είσοδό μας στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Και αυτό θέλει προγραμματισμό, αυστηρό προγραμματισμό, θυσίες πάνω απ' όλα και αυστηρή πειθαρχία.
Πάντως το τζούντο είναι ένα άθλημα, το είχαμε ξανασυζητήσει παλαιότερα εδώ, Μαρία, το οποίο νομίζω έχει μπει πάρα πολύ δυναμικά τα τελευταία χρόνια και στην ελληνική πραγματικότητα και στον ελληνικό αθλητισμό γενικότερα. Έχουμε επιτυχίες και σε επίπεδο Ολυμπιακών Αγώνων και σε παγκόσμια κτλ. Διαφήμιση για τον ελληνικό αθλητισμό. Ναι, και δεν ξέρω αν τελικά ίσως ταιριάζει και με τη δικιά μας την κουλτούρα το τζούντο. Εγώ πιστεύω ότι ταιριάζει με τη δικιά μας κουλτούρα και πιστεύω ότι ταιριάζει περισσότερο και με την κουλτούρα, την ιδιοσυγκρασία του υπηρώτη. Εγώ θα συμφωνήσω απόλυτα με τον Λοιπόν, πάψη. Γιατί είμαι εδώ σε αυτό το χώρο εδώ τώρα και 33-35 χρόνια. Έχω δει παιδιά και συναθλητές που ήμασταν μαζί, αλλά και αθλητές, όπως και ο καθήμενος εδώ δίπλα, τα οποία έχουν τα φόντα, τα προσωπικά φόντα, να φτάσουν πάρα πολύ ψηλά. Απ' την άλλη όμως δεν φτάνει μόνο αυτό. Χρειάζεται μια υποστήριξη από την πολιτεία, η οποία πολιτεία δεν υπάρχει. Να λέμε τις αλήθειες τώρα. Πώς καταλήγουμε τώρα σε αυτή τη συζήτηση. Ώρα να πούμε τις αλήθειες. Δεν υπήρχε και δεν υπάρχει. Ναι. Λοιπόν, η πολιτεία υπάρχει μόνο από τη στιγμή που θα κάνει τη διάκριση και μετά. Δεν ρωτάει όμως μέχρι να φτάσει αυτός ο αθλητής στη μεγάλη διάκριση τι κάνουμε, τι γίνεται. Ναι. Λοιπόν, αυτή είναι η αλήθεια. Είναι αυτό που λέμε πάντα, Μαρία, και πάντα εκεί καταλήγουμε. Ναι. Είναι λογικό να καταλήγουμε γιατί έτσι είναι τα πράγματα. Έχουμε και εδώ στην Ήπειρο και γενικότερα στην Ελλάδα ένα τεράστιο ανθρώπινο δυναμικό. Ανθρώπους και προπονητές και αθλητές που έχουν και γνώση και εμπειρία. Και ναι, όλες τις δυνατότητες να προχωρήσουν. Και βλέπεις ότι κάπου κολλάμε. Μα δεν θα έχουμε υποδομές, μα δεν θα έχει υποστήριξη, δεν ξέρω. Ναι, δυστυχώς. Κάπου κολλάει το όλο πράγμα. Έτσι, και αν έχουμε 10 επιτυχίες, ας πούμε, θα μπορούσαμε να έχουμε 100. Ξέρεις, Χριστόφορα, είναι τραγικό να με διορθώσουν τα παιδιά εδώ, ξέρουν καλύτερα, ότι από όσο ξέρω, στις αποστολές στο εξωτερικό, τα έξοδα μπαίνουν από τους ίδιους τους γονείς. Γιατί είναι τραγικό αυτό το πράγμα, να προπονείται το παιδί να είναι πανελληνονίκης, να έχει δώσει τη μισή του εφηβεία, να το πω έτσι, την καλύτερα, τα καλύτερα του χρόνια, και να πάει στα 20 σε ένα πρωτάθλημα πανευρωπαϊκό παγκόσμιο και να μην μπορούν να το διαθέσουν τουλάχιστον τα έξοδα. Είναι γεγονός, έτσι δεν είναι? Είναι γεγονός ότι τα κάστανα από τη φωτιά καλούνται για άλλη μια φορά οι γονείς. Βέβαια, οι οποίοι είναι χορηγοί των παιδιών. Είναι χορηγοί των παιδιών και είναι και οι μοναδικοί χορηγοί του συλλόγου. Ναι. Δηλαδή, σταματήσαν οι συνδρομές των γονέων στα περισσότερα σωματεία, ερασιτεχνικά σωματεία όπως είμαστε εμείς, έχει σταματήσει και η προσπάθεια. Αυτό βέβαια είναι φαινόμενο που εμφανίστηκε τώρα μετά το 2008. Με την εμφάνιση της κρίσης, που σταματήσαν και χορηγίες από την Γενική Γραμματεία Αθλητισμού λόγω μη ύπαρξης χρημάτων. Και από εκεί και μετά, όλο αυτό το οικοδόμημα που υπάρχει μέχρι σήμερα το αθλητικό, ειδικά σε εμάς, στο δικό μας χώρο, στο τζούντο, χρηματοδοτείται από την συνδρομή των γονέων. Δηλαδή, ένας γονέας καλείται, ας πούμε, να πληρώσει το ξενοδοχείο, να πληρώσει το λεωφορείο, να πληρώσει την. Τη διαμονή, τη διατροφή του παιδιού για να πάει το παιδί στους αγώνες. Και δεν ζούμε και στην καλύτερη εποχή στην Ελλάδα, ακριβώς, έτσι. Δυστυχώς. Όταν έχει πόσα μάλλον άλλα αναγκαία έξοδα οικογενειακά να καλύψει. Είναι γεγονός αυτό. Είναι ναι. Γεγονός. Δεν ξέρω, Κωνσταντίνα, αν θες να πεις εσύ κάτι για όλο αυτό, εσύ που το ζεις έτσι, που πας στα πρωταθλήματα. Ναι, εγώ πέρυσι μόνο κλήθηκα αρκετές φορές από την εθνική ομάδα να πληρώσω τα έξοδά μου για να αγωνιστώ, να εκπροσωπήσω τη χώρα μας σε διεθνείς αγώνες με δικά μας έξοδα, χωρίς προπονητές, με τους δικούς μας προπονητές, χωρίς προπονητές εθνικής ομάδας και χωρίς κάποιο άλλο κίνητρο, ναι. Χωρίς να δίνεται κάποιο άλλο κίνητρο. Και βλέποντας παράλληλα και τις υποδομές που έχουν οι αθλητές στο εξωτερικό. Αυτό που συζητάμε πάντα, Χριστόφορο, ναι, ότι εμείς δηλαδή είμαστε. Το γεγονός ότι εμείς προπονούμαστε σε ένα χώρο που το χειμώνα, όταν βρέχει, στάζει. Χωρίς θέρμανση. Χωρίς γιατρούς. Χωρίς γιατρούς. Και όλο αυτό το team που υπάρχει από πίσω στους μεγάλους αθλητές, ναι. Διατροφολόγους, θεραπευτές. Πήγαμε στη Βουλγαρία, ας πούμε. Σε ένα χώρο που είχαν θερμενόμενα στρώματα. Θερμενόμενα στρώματα. Θερμενόμενα στρώματα. Με όλες τις ανέσεις, με γιατρούς και πόσο μάλλον σε άλλες χώρες, πιο ανεπτυγμένες ακόμα, στη Γερμανία, στη Γαλλία, που δίνουν πολύ μεγάλη έμφαση στον αθλητισμό τους. Όταν πας εσύ, χωρίς τίποτα, να αντιμετωπίσεις τέτοιους αθλητές, τότε τα πράγματα είναι δύσκολα και είναι, θεωρώ ότι οι Έλληνες αθλητές που το κάνουν αυτό αξίζουν κάτι παραπάνω. Είναι πραγματικοί ήρωες. Ναι. Αυτό έρχεται να επιβεβαιώσει και αυτό που σας είπα πριν, ότι ταιριάζει στην ιδιοσυγκρασία του υπηρώτη. Γιατί με αυτές τις συνθήκες
Λοιπόν, εγώ συμφωνώ απόλυτα με τον Μπάμπη, γιατί θυμάμαι και τις παλαιότερες εποχές επί Σπάρτακου, όταν ήταν προπονητής εδώ ο κ. Ζάραγκας, κατέβαινε μια αποστολή 20 ατόμων και έπαιρναν 25 μετάλλια. Δηλαδή έπαιρναν και των υπολείπων. Ήταν ο φόβος και ο τρόμος, έτσι δεν είναι? Η Ήπειρος, τα Γιάννενα, σε όλα τα πρωταθλήματα. Ακριβώς. Ναι. Και φαντάζομαι ότι ακόμη τα Γιάννενα εδώ η Ήπειρος έβγαζε και βγάζει αθλητές. Και όπως είπε και ο Κωνσταντίνος πριν, δεν υπάρχουν κίνητρα. Καλείσαι και σαν ένας έφηβος, δεν είσαι πλέον ένας 30 χρόνια καταστραμμένος άνθρωπος, να έχεις τα προβλήματά σου. Ψάχνεις ακόμη την προσωπικότητά σου και τον εαυτό σου μέσα από το άθλημα. Καλείσαι να βρεις ένα κίνητρο και τι να συνεχίσω. Έτσι δεν είναι? Δεν είναι πολύ δύσκολο αυτό? Πρέπει να αναμοχλεύσεις την ίδια την ψυχολογία για να βρεις ένα κίνητρο για να συνεχίσεις. Και βέβαια αποδεικνύουμε περίτρανα και στους Ευρωπαίους και γενικότερα στον κόσμο ότι παρόλα στις δυσκολίες δεν μασάμε σαν Έλληνες και σαν Ηπειρώτες κατά κύριο λόγο. Έτσι δεν είναι? Τι να πούμε για το Πετρούνια, για τα παιδιά στην Ολυμπιάδα, για την κολύμβηση, το σημαίνιο μετάλλιο του Γιαννιώτη. Το προχωρήσω λίγο πιο πέρα. Γενικώ δηλαδή, σε όλα τα θέματα. Τρομερές επιτυχίες και στην Ολυμπιάδα τώρα που είχαμε, αλλά και γενικότερα. Βλέπουμε ότι ο Έλληνας το παλεύει. Αυτό δίνει και μεγαλύτερη αξία στις διακρίσεις που κάνουμε. Ακριβώς αυτό, ναι. Γιατί σωστά. Και φαίνεται ότι εκτιμάται και από τους ξένους. Οι Έλληνες αθλητές, επειδή οι ξένοι γνωρίζουν την κατάσταση που βιώνουμε, εκτιμάται πολύ περισσότερο ένας Έλληνας αθλητής όταν κάνει μια τέτοια διάκριση. Και αρκετές φορές, όταν τους εξηγούμε και πώς έχει η κατάσταση ακριβώς, δυσκολεύονται και να το πιστέψουν. Δεν το πιστεύουν, ναι. Κάτι παρόμοιο δεν έγινε και στους Ολυμπιακούς στο Τζούντο με την κοπέλα από το Κόσοβο, από πού ήταν, που πήρε το πρώτο χρυσό μετάλλιο για τη χώρα και πάλι έγινε όλο αυτό, γιατί ακριβώς από μια χώρα που ούτε προϊστορία μεγάλη είχε, ας πούμε. Κι όμως, δυστυχώς. Έτσι. Όταν πήγαμε εμείς στην Ξάνθη και πήραμε ένα βαλκανικό μετάλλιο, άμα λέγαμε τότε σε έναν αθλητή από τη Σερβία που έχει από πίσω του ένα προπονητικό team με γιατρούς, φυσιοθεραπευτές, θέρμανση στο χώρο που προπονείται, μια εθνική που το βοηθάει να πάει σε αγώνες, γιατί είναι σε πολύ κάμπ, σημαντικό οικονομικά, αυτό, ναι. Σε όλα. Και εμείς ήρθαμε, του λέγαμε τότε ότι θα ερχόμασταν εμείς από τα Γιάννενα, από το πουθενά τελείως, χωρίς καμία υποστήριξη, και θα σου πάρουμε με τα προσωπικά μας και τα ταχύ με τους γονείς μας, ας πούμε, έτσι. Είχαμε πάει οι δυο μας με τον Μπάμπη. Ναι, ναι, βέβαια. Και άμα του λέγαμε τότε ότι θα ερχόμαστε εμείς να σου πάρουμε τη θέση, μάλλον θα γελούσε. Δεν θα το πίστευε, θα γελούσε. Είναι αυτό που το έχω πει πάρα πολλές περιπτώσεις, όχι μόνο για το αθλητισμό, αλλά νομίζω είναι καλή ευκαιρία να το αναφέρω. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο όπου πλέον διεκδικούμε κάποια αυτονόητα πράγματα και στον χώρο του αθλητισμού και γενικότερα, έτσι. Τα οποία τώρα είναι, νομίζω, τραγικό, αστείο, δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω, να διεκδικούμε απλά να έχουμε, ας πούμε, θέρμανση στον χώρο προπόνησης. Ενώ κανονικά θα έπρεπε να διεκδικούμε να έχουμε μία βάση και να λέμε πάμε πιο ψηλά. Τώρα διεκδικούμε τα αυτονόητα. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο, έχουμε πάει 5 βήματα πίσω, πάλι από εκεί που ήμασταν και άντε πάλι από την αρχή. Δηλαδή δεν ξέρω, είναι γενικότερα το λέω και σαν. Και για τη γενιά μου τώρα που είμαστε, ας πούμε, υποτίθεται κάτι πρέπει να κάνουμε, κάτι πρέπει να αλλάξει. Διεκδικούμε το αυτονόητο, όχι το κάτι παραπάνω. Εγώ πάντως θεωρώ ότι κάποια από τα παραδείγματα, όπως ο Κωνσταντίνος εδώ και πάρα πολλά άλλα παιδιά από το σύλλογο του Μπάμπη, που ξέρω ότι έχουν η Βαλεντίνα, η Ζώτη, η οποία δεν μπορούσε να είναι εδώ μαζί μας τώρα, πρωταθλήτρια στις γυναίκες. Σπουδάζουν τα παιδιά παράλληλα, το τονίζω, γιατί αυτό δείχνει ότι τα παιδιά δεν εγκαταλείπουν τις σπουδές τους. Ναι, υπάρχει ο φόβος αυτός που θέλει να το πούμε. Ναι. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ένας καλός αθλητής να είναι και καλός μαθητής, δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα και για τον προπονητή, αλλά και για την κοινωνία αργότερα, έτσι. Σωστό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και αυτό είναι και μια παρεξηγημένη έννοια στην Ελλάδα. Θεωρούμε γενικά ότι οι πρωταθλητές είναι άνθρωποι που δεν ασχολούνται με την εκπαίδευση, είναι αμόρφωτοι. Έχουν παρατήσει το διάβασμα. Ναι. Και εγώ προσωπικά το έχω βιώσει αυτό και στο σχολείο. Είχαμε καθηγητές που σε παιδιά που κάναμε πρωταθλητισμό μας έλεγαν να σταματήσουμε, να μην δώσουμε καν πανελλήνιες. Γιατί γενικά έχουμε μια αντίληψη ότι οι αθλητές ασχολούνται μόνο με αυτό. Το οποίο είναι λάθος. Ναι. Αυτό είναι ένα κομμάτι που πάντα το ρωτάω, το ξέρεις, με τα σχολεία και αυτά. Το πώς σε αντιμετωπίζουν, ας πούμε, και εσένα, Κωνσταντίνε, αλλά και γενικότερα τους αθλητές. Οι συνομήλικοι, ο περίγυρος, αυτό είναι. Ενώ αντίστοιχοι αθλητές που είναι παράλληλα μαθητές ή φοιτητές στο εξωτερικό έχουν πολύ διαφορετική αντιμετώπιση. Η Κατερίνα Στεφανίδη, για παράδειγμα, είναι φοιτήτρια αυτή τη στιγμή σε ένα κολέγιο στην Αμερική. Ο Φέλπς βγήκε και αυτός από κολέγιο, προπονείται μέσα στα κολέγια.
στο τζούντο, το Χάρβαρτ έχει η ομάδα που έχει βγάλει Ολυμπιονίκες. Ενώ στην Ελλάδα κλείνουμε τα αθλητικά σχολεία. Καλά, εμείς αυτό είναι άλλο. Μια φοβερή δομή. Εγώ το έζησα, το πρόλαβα το αθλητικό σχολείο. Ήταν τρομερή εμπειρία. Και σαν αθλητής, αλλά και σαν μαθητής. Και όπως είπαμε και πριν, και στα Γιάννα, αλλά και στην Ελλάδα, υπάρχει πολύ υλικό. Τα παιδιά είναι πάρα πολύ δυνατά. Τα παιδιά μας είναι πανέξυπνα, όλα τα Ελληνόπουλα. Είναι κρίμα να μην υπάρχουν αυτές οι δομές. Αυτό είναι άλλο κομμάτι. Το πρόβλημα της εκπαίδευσης θα το συζητήσουμε κάποια άλλη στιγμή. Ναι. Με τον Πάβη, μάλλον να βάλουμε τις σπουδές μας. Θα πρέπει να κάνουμε και άλλη συμπληρωματική εκπομπή. Ναι. Δεν βλέπω να μας φτάνει. Να μην στο γιατί νομίζω εντάξει. Να μην με ψημιρούμε μόνο. Και... Ναι, ναι. Και μιας και πέσαμε στο κομμάτι αυτό, να ρωτήσω τον Μπάμπη όσον αφορά τώρα την ψυχολογία ενός αθλητή του τζούντο. Στην καθημερινότητα, γιατί βιώνουμε πάρα πολλά περιστατικά bullying στα σχολεία, τα παιδιά έχουν πλέον μια τελείως διαφορετική αντιμετώπιση και από τους καθηγητές, όπως μας είπε ο Κωνσταντίνος, και στο σπίτι. Ξεκινάμε και πάνω στο σχολείο με μια τελείως διαφορετική ψυχολογία. Και πολλά περιστατικά bullying τα τελευταία χρόνια. Πώς μπορεί να βοηθήσει μια πολεμική τέχνη και το τζούντο στην ψυχολογία του παιδιού, όχι να χτυπήσει, να αμυνθεί, να σταθεί μέσα σε ένα σχολείο που δυστυχώς το bullying είναι καθημερινότητα, έτσι δεν είναι? Είναι γεγονός ότι υπάρχει bullying, υπάρχει λεκτικό bullying, mm-hmm. φραστικό δηλαδή, και μετά ίσως σε πιο επικίνδυνη μορφή το σωματικό mm-hmm. bullying. Τώρα κάποιο παιδάκι, εδώ βέβαια εξαρτάται από, είναι πολύ, πολύ διάστατο αυτό το φαινόμενο, όσον αφορά την αντιμετώπιση του. Εμείς, ας πούμε, στα παιδιά τους λέμε ότι ό,τι κάνουμε οι πάλι και όλα αυτή η ορμή και η επιθετικότητα που βγάζουμε, mm-hmm. Διοχετεύεται σε σωστά κανάλια μέσω του αθλητισμού, μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Εκεί και τελειώνουμε. Στον χώρο της προπόνησης. Στον χώρο της προπόνησης. Ναι, εκεί και τελειώνουμε. Στο σχολείο δεν επιδεικνύουμε τίποτα, δεν προσπαθούμε να αποδείξουμε τίποτα και δεν έχουμε ανάγκη να αποδείξουμε τίποτα. Τώρα, εάν κάποιος μαθητής, αθλητής του τζούντο, υποστεί bullying, πώς το λέγεται αυτά, εξαρτάται τώρα το πώς θα αντιμετωπίσει το παιδί το ίδιο. Συνήθως όμως ένα παιδί το οποίο είναι εκπαιδευμένο για τουλάχιστον 2-3 χρόνια στον χώρο, να μην το πω μόνο στον τζούντο, και στον χώρο των πολεμικών τεχνών. Λόγω της ευελιξίας που έχει όταν διαθέτει αγωνιστική κατάσταση, που πηγαίνει στους αγώνες και έχει έναν τρόπο, μια ευελιξία αποφυγής των επιθέσεων του αντιπάλου, πιστεύω ότι αυτό με την κατάλληλη χρήση μπορεί να το χρησιμοποιήσει, αυτή την ευελιξία να τη χρησιμοποιήσει και με τρόπους ώστε να αποφύγει αυτά τα κρούσματα στο σχολείο. Και τη σωματική βία, αλλά και τη λεκτική βία. Τώρα, περιπτώσεις φραστικής βίας, έτσι, ανταλλαγής λέξεων μεταξύ των παιδιών, αυτά πάντοτε υπήρχαν και πάντοτε θα υπάρχουν. Εκεί εξαρτάται από την προσωπική θεώρηση του κάθε μαθητή. Αλλά πιστεύω όμως προς αυτή την κατεύθυνση, ειδικά οι πολεμικές τέχνες, για ένα παιδί το οποίο ασχολείται, το τονίζω και πάλι, για πάνω από 3 χρόνια, μπορεί να βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση. Mm-hmm. Τέλεια. Να πούμε όμως στο σημείο αυτό, δεν έχουμε πει σημαντικά πράγματα. Πού μπορεί κάποιος να σας βρει, πού μπορεί να έρθει, που κάνετε προπονήσεις? Να πούμε ότι το σπίτι μας βρίσκεται στο πανηπυρωτικό στάδιο της mm-hmm. Ανατολής, στο mm-hmm. πανηπυρωτικό, στο ΠΕΑΚΙ, Πανηπυρωτικό Εθνικό Αθλητικό Κέντρο Ιωαννίνων, στο Κυριακή, στη Μεγάλη Κερκίδα από κάτω. Εκεί βρισκόμαστε καθημερινά από τις 5 ώρα το απόγευμα μέχρι τις 10 ώρα το βράδυ, με διάφορα τμήματα mm-hmm. προσχολικής ηλικίας, σχολικής και τα αγωνιστικά τμήματα και αυτοάμυνας που είναι μετά. Mm-hmm. Καθημερινά. Βέβαια, να πω σας πει αυτό. Με το ΠΕΚΙ. Δεν ξέρω αν ισχύει, θέλω να μου το επιβεβαιώσετε. Ισχύει ότι 31 Δεκεμβρίου θα παραδώσετε τις αίθουσες? Έχει ακουστεί κάτι τέτοιο? Όχι, εμάς όχι. Εμείς έχουμε μια αργαστή συνεργασία με το ΠΕΚΙ εδώ και πάρα πολύ. Από την αρχή, εμείς βρισκόμαστε μέσα στον χώρο του Πανεπιστημιακού Αθλητικού Σταδίου από το 2002. Mm-hmm. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα mm-hmm. και δεν ξέρω, δηλαδή παρεξενεύουμε και ας πούμε πώς. Ναι, γιατί έχει ακουστεί ότι 31 Δεκεμβρίου έχει ζητηθεί να παραδοθούν όλες οι αίθουσες από τη διοίκηση και να ξαναγίνει μια ανακατανομή. Εν πάση περιπτώσει, ωραία. Θα το συζητήσουμε. Όχι, αυτό όχι. Έχει ακουστεί γι' αυτό, επειδή κυκλοφορεί, ρωτάω. Ναι, ναι, όχι. Όχι μόνο για εσάς εννοώ, έτσι, μην παρεξηγηθώ, όχι μόνο για το δικό σου, γενικά. Έχει ακουστεί. Όχι, εμείς και πριν από τις γιορτές που είχαμε μια συνάντηση με τη διοίκηση, ας πούμε, και είχαμε και τη διαβεβαίωση της διοίκησης ότι συνεχίζουμε κανονικά και έχουμε και το παραχωρητήριο για αυτή τη χρονιά, για αυτή τη σεζόν. Να βάλουμε και λίγο πιο δημοσιογραφία. Ναι, σωστά. Ναι, ναι. Κλείνει η παρένθεση, απλά επειδή είχε ακουστεί έπρεπε να το ρωτήσουμε. Να το διευκρινίσουμε. Ναι. Όπως μας είπε και ο Μπάμπης πριν, στο χώρο από τις 5 ώρα το απόγευμα μέχρι και το βράδυ γίνονται οι προπονήσεις. Εγώ τώρα θα ξαναρωτήσω, γιατί με στην ηλικία αυτή να ρωτήσω, για τους πιο μεγάλους αθλητές, τους βετεράνους. Ναι. Το οποίο υπήρχε και ένα πανελλήνιο πρωτάθλημα πρώτη φορά στην Ελλάδα, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, και είχαμε και επιτυχίες εδώ από τα Γιάννα, πάρα πολλά παιδιά. Ναι, ναι. Έτσι. Τι ώρες μπορεί να έρθει κάποιος μεγαλύτερος σε ηλικία, ο οποίος θέλει να αθληθεί, να γνωρίσει το άθλημα σαν αυτοάμυνα ή μια γυναίκα?
Εννοείς για να πάμε εμείς τώρα. Και εγώ για σένα δουλεύω, δεν βλέπεις εδώ, για σένα κανονίζω. Ναι, ναι. Οι ώρες είναι καθημερινά, από Δευτέρα έως και Παρασκευή. Από τις 7.30 μέχρι τις 9.30 το βράδυ. Τα πιο μεγάλα τμήματα, οι ενήλικες δηλαδή, έτσι. Τα ενήλικες, μπορεί δηλαδή κάποιος γονείς να φέρει το παιδάκι του νωρίτερα, να δει αν το αρέσει και να δει τι γίνεται και να. Μα ούτως ή άλλως έχουμε γονείς που κάνουν μαζί με τα παιδιά τους. Τι όμορφο, τι σημαντικό. Πολύ σημαντικό, ναι. Έχουμε γονείς που κάνουν τζούντο, βαζολέζεται το τζούντο και το γονέας και το παιδί του και κάνουν μέσα προπόνηση. Τέλεια. Σαν γυμναστική, δεν κάνουμε πρωταθλητισμό, έτσι. Το τονίζω πάλι. Εκμάθηση. Γυμναστική, βασική γυμναστική. Η οποία περιέχει ασκήσεις, ασκήσεις βασικής γυμναστικής για όλο το σώμα, για όλες τις μυϊκές ομάδες. Ακροβατική γυμναστική, αναρριχήσεις σε σκοινιά, ενδυνάμωση και όλα αυτά. Και την εκμάθηση, το τεχνικό της τεχνικής του τζούντο. Και αν θέλει κάποιος, το τονίζω αυτό, αν θέλει κάποιος, είναι προαιρετικό. Μπορεί μετά να κάνει και το ανώτερο επίπεδο μετά, που είναι το αγωνιστικό κομμάτι. Και γι' αυτό άμυνα, όπως αναφέραμε και πριν. Και γι' αυτό άμυνα, που είναι άλλο κομμάτι. Πολύ ενδιαφέρον κομμάτι. Τεχνικό κομμάτι. Ούτως ή άλλως το κομμάτι της αυτοάμυνας είναι το τεχνικό κομμάτι το οποίο εκπαιδεύονται οι αθλητές και οι αθλητές όταν δεν υπάρχει αγωνιστική περίοδος, όταν είμαστε σε διαλύματα μεταξύ των αγωνιστικών περιόδων. Ωραία. Και επειδή ο χρόνος μας πιέζει, όπως πάντα λέω, να ρωτήσουμε μελλοντικά σχέδια ακριβώς. Δεν ξέρω να μας πει ο Κωνσταντίνος πρώτα και να συμπληρώσει ο Πάμπης. Τι έχουμε στη συνέχεια, για πες. Στη συνέχεια έχουμε τώρα σε περίπου 2 μήνες το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα των νέων. Και μετά από εκεί και πέρα, όταν κάνεις πρωταθλητισμό, πάντα οι στόχοι που θέτεις είναι οι υψηλότεροι. Αλλιώς δεν υφίσταται ο πρωταθλητισμός. Και εννοείται ότι πάντα υπάρχει και το όνειρο μιας μεγάλης διάκρισης, μιας διεθνούς διάκρισης. Το οποίο όμως είναι και θέμα άλλων υποδομών. Είναι αυτό η συζήτηση, καταλήγουμε πάλι από εκεί. Μπάβη, δεν ξέρω εσύ τη γνώμη σου. Εγώ μπορεί να βλέπουμε Ολυμπιάδα, ας πούμε. Θα ήταν νωρίς να το πω αυτό. Κάποια και να το έχουμε δηλαδή σαν όνειρο στην άκρη του μυαλού μας, δεν θα το λέγαμε. Γιατί πρώτα πρέπει να κατακτηθούν άλλοι στόχοι, πιο χαμηλότεροι. Επόμενο στόχο είναι τα πανελλήνια πρωταθλήματα. Στις διάφορες ηλικιακές κατηγορίες. Ο Κωνσταντίνος αγωνίζεται στην κατηγορία των νέων ανδρών. Δεν είναι η μεγάλη κατηγορία των ανδρών. Σαν αυτή που πήρε μέρος και πέτυχε πριν από ένα μήνα την διάκριση. Είναι τα πανελλήνια πρωταθλήματα των ανδρών και τα μικρότερα τουρνουά, τα οποία κατεβαίνουν οικειοθελώς οι αθλητές για να μοντάρουμε την ομάδα μέχρι τα πανελλήνια πρωταθλήματα. Ο άμεσος στόχος είναι τα επόμενα Βαλκανικά, που είναι πιο κοντινός στόχος και πιο υλοποιήσιμος. Και μετά βλέπουμε. Διοργάνωση αγώνες. Ναι, θα γίνει η διοργάνωση πάλι το Φεβρουάριο, όπως έγινε και πέρσι στο χώρο του Πανεπιστημιακού Γυμναστηρίου. Είναι ένας θεσμός ο οποίος θα καθιερωθεί και θα γίνεται κάθε χρόνο προς τη μήνυ την απελευθέρωση της πόλης των Ελλήνων, αγώνες τζούντο για όλες τις ηλικιακές κατηγορίες, μέχρι και τους νέους άντρες, νέες γυναίκες, εδώ στην πόλη των Ελλήνων. Εκεί πρέπει να πάμε οπωσδήποτε. Θέλεις, δεν μπορείς να. Καταρχάς, θα κάνω παράπονα τώρα, μια και είναι ευκαιρία. Δεν με πήρες στο καλπάκι που έγινε η διοργάνωση, πήγες μόνη σου μαζί με τον κύριο Μπίσα. Εγώ δεν ξέρω τι είπα στο κοντρόλ τα παράπονα. Ναι. Λοιπόν, οπότε εδώ τώρα. Οπότε μια κατηγορία που δεν πηγαίνω, δεν με παίρνει. Κοίταξε να δεις. Θα έρθεις πρώτα να δεις. Ναι. Λοιπόν. Θα δεις, θα φορέσεις τη στολή. Είναι και λίγο βαριά η στολή, δεν είναι, μην φανταστείς. Θέλω να δω πώς θα νιώσεις μέσα στη στολή. Κατάλαβες, ναι. Και ορίστε, εδώ είσαι προσκεκλημένος τις επόμενες διοργάνωσεις, το Φεβρουάριο, αν δεν κάνω λάθος. Φεβράδυ, θα δουλέψει αν εθελοντής, αν δεν κάνεις κάτι μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Πώς το βλέπεις. Θα κάνουν και δημοσιογραφική κάλυψη. Να πάρεις μια πρώτη εικόνα. Έτσι, το πάρω μαλακά γιατί δεν είναι. Έτσι δεν είναι. Καλά. Και δεν σε καταπλήξω καμιά μέρα. Κάνεις κρυφά προπόνηση και δεν μου έχεις πει τίποτα. Δεν ξέρω. Πολύ μου το παίζεις τώρα τελευταία. Δεν ξέρω, θα δω. Ναι, πάω για τρέξιμο γύρω-γύρω. Από το στούντιο. Βέβαια. Εντάξει. Τόσα από σας παραπάνω δεν είμαστε ακόμα. Δεν πάω για μαραθώνιο. Ωραία. Λοιπόν. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τα παιδιά που ήταν μαζί μας σήμερα. Και βέβαια η εκπομπή είναι ανοιχτή, θα τα ξαναπούμε. Εμείς περιμένουμε μόνο επιτυχίες από εσάς και να ευχηθούμε καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε από εδώ και πέρα. Ευχαριστούμε. Εμείς θα είμαστε εδώ, είμαστε ήδη περήφανοι για εσάς για όλες αυτές τις διακρίσεις. Και πραγματικά το λέμε ότι είναι χαρά μας και τιμή που να φιλοξενούμε ανθρώπους του αθλητισμού εδώ πέρα, όχι μόνο τα συγκεκριμένα παιδιά και γενικότερα. Αυτό ήταν ο στόχος άλλωστε. Τη στήλη αυτή τη εκπομπή, να φιλοξενούμε αθλήματα τα οποία φέρουν επιτυχίες και δυστυχώς δεν έχουν την τόση προβολή όσο θα έπρεπε. Οπότε ελπίζουμε μόνο για επιτυχίες από εδώ και πέρα και εσείς ευχόμαστε κιόλας. Εμείς να σας ευχαριστήσουμε που μας καλέσατε στην εκπομπή και μας δώσατε αυτή την ευκαιρία να μοιραστούμε
αυτές τις εμπειρίες. Να σας ευχηθούμε και σε εσάς και στους ακροατές που μας ακούνε χρόνια πολλά, με υγεία, ευτυχία και δημιουργία. Και να πούμε να ευχηθούμε και την καινούργια χρονιά, το 17. Μας μπαίνει σε λίγες μέρες. Έτσι, να ευχηθούμε προσωπικές και συλλογικές επιτυχίες για το Σύλλογο και στις οικογένειες βέβαια του καθενός, έτσι. Σωστό. Θα τα πούμε εμείς εκεί και την παραμονή πρωτοχρονιά. Μην βιάζεσαι. Δεν βιάζουμε. Το Σάββατο έχουμε συνέχεια εμείς. Δηλαδή πιο. Θα τα μάθουμε. Μην αποκαλύπτεις πράγματα. Πρέπει να το μάθουμε. Μην αποκαλύπτεις πράγματα, Χριστόφορε. Λοιπόν, στο ζευγείο αυτό όμως θέλω να σε ευχαριστήσω. Α, Μαρία, όχι, θα μείνεις εσύ μετά μαζί, ε. Θα μείνω, βέβαια. Μου έχει άλλες εκπλήξεις. Κάνω παρέα, έχω και άλλες εκπλήξεις. Ωραία. Οπότε περνάμε σε διαφημίσεις λοιπόν. Εσείς καλείτε στο 2651-023-657, αφήνετε ονοματεπώνυμο και ένα τηλέφωνο επικοινωνίας για να διεκδικείτε τα δώρα μας. Και επιστρέφουμε με περισσότερη Μαρία Κύρκου, γιατί έχει και άλλα ετοιμάσει σήμερα. Δεν ξέρω, ήταν έκπληξη για μένα. Αυτό είδατε. Με έπιασε ξεπίνη. Διαφημίσει και επιστρέφουμε και πάλι εδώ μεταξύ μας. Πάμε να συνεχίσουμε τώρα με την συνεργάτη μας, τη Μαρία την Κύρκου, γιατί είπαμε και πριν ότι έχει και άλλα να μας πει. Λοιπόν, Μαρία, καλησπέρα και πάλι. Να πούμε. Ξανά εδώ μαζί. Μετακόμισε, είδατε. Έτσι, μετακόμισε από εδώ. Να μου λείπει και λίγο από εδώ, Χριστόφορε. Σ' αρέσει από εκεί καλύτερα. Κάπως έτσι που ξεκίνησε από εδώ, κάπως μου λείπει. Βέβαια, είμαι πολύ χαρούμενη που πάντα έχουμε καλεσμένους και ο καναπές μας είναι γεμάτος με πολύ σημαντικούς καλεσμένους. Αλλά μου αρέσει και λίγο έτσι που ήμουν μόνιμο. Μωρέ, εντάξει, που και που μια αναλλαγή. Άσε που άρχισα να σε φοβάμαι εκεί δίπλα που κάθομαι, γιατί μου φαίνεται ότι γυμνάζεσαι κρυφά λίγο με το καράτε τον κύριο Γκορέζη, λίγο εδώ με τον τζούντο. Ότι δεν ξέρω, έχω εδώ την μπάλα και γυμνάζομαι εδώ, με την παλίτσα αυτή που κάψε την κερδίση. Εκεί δεν σε φοβάμαι, σοβάμαι στα άλλα, στα δικά μου εκεί, στα. Μήπως με φινιδιάσεις, ναι. Μπορεί να κάνω μία μίξη πολεμικών τεχνών και φοβάμαι. Να μην το ξέρεις εσύ. Αυτό φοβάμαι, ότι εδώ με τους καλεσμένους έχεις αρχίσει και τα έχεις κάνει πλακάκια και πίσω από την πλάτη μου κάνεις προπονήσεις. Δεν ξέρω. Και θα με φινιδιάσεις κάποια στιγμή. Ελπίζω ευχάριστα. Λοιπόν, αλλά έμεινες γιατί έχεις πάρα πολλά αποτελέσματα. Πολλά και σημαντικά πράγματα έχω να πω. Καταρχήν θα συνεχίσουμε λίγο στο τζούντο, αφού έχουμε αυτή την ωραία συνέχεια με τα παιδιά από τον Νικηφόρο Ανατολής. Είχαμε πάρα πολύ μεγάλες επιτυχίες για το ελληνικό τζούντο και το γιαννιώτικο τζούντο αντιστοίχως. Δύο αδέλφια, ο Δημήτρης Καλογύρου και ο Ευάγγελος Καλογύρου. Ο Δημήτρης είναι και καλεσμένος μας εδώ. Είχε έρθει και εδώ παλιότερα. Ωραία. Συμμετείχαν πρόσφατα στο διεθνές τουρνουά τζούντο της Αγίας Πετρούπολης της Ρωσίας, διεθνές τουρνουά. Ακούγοντας Ρωσία, καταλαβαίνετε το επίπεδο που θα υπήρχε. Οι νεαροί τζουντόκα κατέκτησαν δύο μετάλλια. Χρυσό μετάλλιο Δημήτρης Καλογύρου, κατηγορία των μείων 60 κιλών. Και ο αδερφός του Ευάγγελος, χάλκινο μετάλλιο στα μείων 65 κιλά. Ωραιότατα, συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά. Πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία, γιατί όπως έχουμε ξαναπεί, τα παιδιά κάνουν τεράστιο αγώνα. Δεν υπάρχει καμία υποδομή, καμία βοήθεια. Οι γονείς και οι προπονητές είναι οι χορηγοί. Και εδώ να πούμε, προπονητής συνοδός των παιδιών ήταν ο κ. Αφεντούλης Βαφιάδης. Ο οποίος επίσης ήταν καλεσμένος έτσι, εδώ. Έτσι, μπράβο. Για να δείτε τι καλεσμένοι σας φέρνουν, θέλω να πω. Έτσι, δεν είναι τυχαία άτομα. Ποτέ. Και ερωτήθηκε σε μια συνέντευξη για την προσωπική αυτή επιτυχία. Και προς μεγάλη του τιμή απάντησε ότι δεν ήταν η προσωπική μου επιτυχία, είπε για αυτά τα παιδιά. Υπάρχει συλλογική προσπάθεια στο Σύλλογο. Ο κ. Χρήστος Μπαντής, προπονητής, και ο κ. Θεόφιλος Γκίτσας, οι οποίοι κάνουν εξαιρετική δουλειά στο γεννιώτικο τζούντο και στο ελληνικό τζούντο. Περαιτέρω θα συνεχίσω εγώ. Τα παιδιά μας έκαναν πάρα πολύ περήφανους. Είναι γυμνασίου παιδιά από ηλικία. Όπως μας είχαν πει και μόνοι τους, γίνεται τεράστια προσπάθεια. Τα παιδιά ξυπνάνε το πρωί και πάνε για τρέξιμο, για προπόνηση και μετά πάνε στο σχολείο. Τα τουρνουά αυτά, ειδικά που είναι Ρωσία, Βουλγαρία, Σερβία, είναι πάρα πολύ δυνατά. Γενικά, οι βαλκανικές χώρες στο τζούντο φημίζονται. Είναι χώρες που ακριβώς έχουν παράδοση. Παραδοσιακά, ναι. Έτσι, μπράβο. Ο Δημήτρης, να πω, συμμετείχε και πέρυσι στη ίδια διοργάνωση, βγήκε πάλι χρυσός. Εγώ είμαι πολύ περήφανη για αυτά τα παιδιά. Διακρίνω δύο ταλέντα. Το είπαμε. Αν και μπορώ να το, έτσι, να το προβλέψω. Η επιτυχία θα συνεχιστεί, έτσι, μπράβο. Και συνεχίζω ξανά πάλι με το Σπάρτακο και το τζούντο. Πριν από λίγο καιρό στη Βουλγαρία, Σόφια της Βουλγαρίας. Η αθλήτριά μας, η Θεοφανία, η Βασιλείου, η οποία ήταν και καλεσμένη μας με τα και παιδιά εκείνη. Εδώ. Έτσι. Η Θεοφανία, τεράστια διάκριση, δύο μετάλλια σημαίνει για τη γεννιώτισσα αθλήτριά μας, στο διεθνές τουρνουά της Σόφιας. Και να τονίσω ότι, παρά την ώρα της ηλικίας της, συμμετείχε σε δύο κατηγορίες. Βγήκε δεύτερη ασημένιο μετάλλιο στις νέες γυναίκες, πρώτα ήταν πολύ μικρότερη, και δεύτερη στις νεάνιδες, δύο ασημένια μετάλλια στην ίδια διοργάνωση. Πάλι με συνοδό προπονητή τον κύριο Βαφιάδη και φυσικά την συλλογική προσπάθεια που γίνεται στο Σύλλογο.
Είπαμε τι τις επιτυχίες που δεν ακούγονται, αλλά αξίζει να τις αναφέρουμε. Τι να πούμε για αυτά τα παιδιά, Χριστόφερ, τα οποία παίρνουν απευθείας πρόκριση και για τα κάμπ της εθνικής ομάδας, όπως έχουμε πει και με τον κύριο Ζάραγκα πριν και με τα παιδιά από το τζούντο που συζητήσαμε και τις προάλλες, το ελληνικό τζούντο διαπρέπει. Άφησε ο Ηλίας Ηλιάδης μια πάρα πολύ καλή κληρονομιά, αν μου επιτρέπετε να το πω έτσι πίσω σωστό, του. Σωστό. Τα παιδιά δουλεύουν πολύ σκληρά. Εγώ μόνο επιτυχίες διακρίνω σε αυτό το πολύ έτσι, καλό team. Και επίσης να αναφέρουμε και, αφού είμαστε στο τζούντο, προπονητικό camp θα γίνει στην πόλη μας, σε εγκαταστάσεις του Συλλόγου Πανεπιρωτικού Ιωαννίνων στη Μεταμόρφωση. Τα παιδιά ήταν μαζί μας εδώ, καλεσμένο ο κύριος Νάτσης, διοργανωτές του τουρνουά στο Καλπάκι. Σωστό. Οπότε πραγματοποιείτε camp, προπονητικό camp 2, 3, 4 και 5 Ιανουαρίου, στις εγκαταστάσεις του Συλλόγου στη Μεταμόρφωση Ιωαννίνων. Ανοιχτή πρόσκληση. Οποιοδήποτε τζουντόκα από συλλόγους εδώ της πόλης περιφέρειας μπορεί να συμμετέχει. Και αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά να γίνονται, γιατί, Χριστόφορε, όλοι οι σύλλογοι έχουν τη δυνατότητα να προπονηθούν όλοι μαζί. Σωστό. Να αλλάξουν τα παιδιά αντιπάλους, να μπορέσουν να γνωρίσουν και τα υπόλοιπα παιδιά, οι προπονητές μαζί να δουλέψουν με όλα τα παιδιά και από εκεί και πέρα να δρέψουν τις επιτυχίες των αθλητών τους και τις προσωπικές επιτυχίες, γιατί θεωρώ ότι. Όπως είπαμε και πριν και με τα παιδιά εδώ, μέσα στην κρίση, ναι, δυσκολευόμαστε, ναι, ο Έλληνας, αλλά όπως μας είπε και ο κύριος Ζάραγκας, ο υπηρώτης είναι πάντα μπροστά και πάντα δυναμικά στις πολεμικές τέχνες τουλάχιστον. Και εξαρτημός, το έχουμε πει, είναι και κοινωνικοποίηση εκτός όλων των άλλων. Ακριβώς αυτό, Χριστόφορε. Τεράστιες επιτυχίες στα παιδιά. Εμείς να ευχηθούμε από τη νέα χρονιά ακόμη πιο μεγάλες επιτυχίες. Ωραία. Εμείς είμαστε εδώ, όπως έχεις ξαναπεί και εσύ, στηρίζουμε τα παιδιά. Οτιδήποτε γίνεται, οποιαδήποτε διοργάνωση, κάτι που μπορούμε να βοηθήσουμε να συμμετέχουμε και με δελτία τύπου, καθώς αναβαίνουν και στο Ήπειρος Online όλα τα νέα, εμείς θα είμαστε εδώ. Θα είμαστε εδώ με όποιο δύναμη μπορούμε και εμείς και επιρροή από εδώ να βοηθάμε, γιατί είναι σημαντικές και οι επιτυχίες, αλλά και οι διοργανώσεις που γίνονται, τα προπονητικά camp και όλα αυτά. Αυτά από τζούντο. Θα τελειώσουμε με το τζούντο εδώ. Ωραία. Θέλω τώρα να συνεχίσω, να πάμε στο πινκ-πονκ. Πινκ-πονκ. Και αυτό είχαμε να... Έτσι καιρό είχαμε να παίξουμε λίγο πινκ-πονκ. Για πες μας για επιτραπέζια αντισφαίριση. Ακριβώς έτσι. Με πολύ μεγάλη επιτυχία διεξήχθη στην πόλη μας το 6ο τουρνουά πινκ-πονκ γυμνασίων. Με μαθητές γυμνασίου. 52 συμμετοχές είχαμε, παρακαλώ πολύ, αθλητές και αθλήτριες. Ο Σύλλογος Φίλων Επιτραπέζια Αντισφαίρισης Ιωαννίνων, σε συνεργασία με τον διευθυντή του 10ου γυμνασίου, τον κύριο Καμπέρη, διοργάνωσαν με πολύ μεγάλη επιτυχία το τουρνουά αυτό του πινκ-πονκ και σε συνεργασία βέβαια με τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Σωστά. Πάντα που βοηθάει στις εκδηλώσεις αυτές όλες και το Γραφείο Φυσικής Αγωγής. Έγινε μια πάρα πολύ ωραία προσπάθεια, οργανωμένη, πολύ όμορφη γραφή του αθλητισμού και παρακολουθήσαμε ένθερμους αγώνες πινκ-πονκ. Στα πλαίσια τώρα της αθλητικής διοργάνωσης, όπως λέμε πάντα, υπάρχει και αυτή η γνωριμία των αθλητών μεταξύ τους. Δίνεται ευκαιρία στα παιδιά να γνωρίσουν το άθλημα και από εκεί και πέρα, όπως έχουμε πει πάρα πολλές φορές, η κοινωνικοποίηση, η αγάπη για τον αθλητισμό βοηθάει και τους ίδιους τους γονείς να μπορέσουν να διοχετεύσουν την ενέργεια των παιδιών τους κάπου παραγωγικά και θετικά. Είναι γεγονός. Είναι πολύ καλές τέτοιες διοργανώσεις. Δεν το συζητάμε και εντάξει. Και αφού συζητάμε για προπονητικά camp, δεν μπορούμε να μην αναφέρουμε. Να στείλουμε και χαιρετίσματα. Πολλούς χαιρετισμούς, αγωνιστικούς χαιρετισμούς, θα πω εγώ, στον coach, τον κύριο Ντούγια. Με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία διεξήγεται ακόμη αυτή τη στιγμή, ναι, μέχρι τις 29 του μηνός. Στο μέχρι κλειστό, 29, δηλαδή μέχρι αύριο. Μέχρι έτσι? Και αύριο, στο κλειστό γήπεδο του ΕΑΝ και στις εγκαταστάσεις. Το προπονητικό camp του Ντούγιας Basket Academy, με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία, πάρα πολλούς μικρούς αθλητές. Και να πούμε ότι αυτή τη φορά special guest star του camp είναι ο προπονητής, αν δεν κάνω λάθος, Λούκας Χιμένο, ο οποίος είναι προπονητής επικεφαλής των υποδομών, των υποδομών του μπάσκετ, Ακαδημίας Μπάσκετ της Βαλένθια. Μια χαρά. Αν τα είπα σωστά. Αυτό δείχνει ότι ανεβαίνει το επίπεδο σιγά σιγά. Μία ακόμα καλή διοργάνωση, ένα ακόμα εξαιρετικό κάμπ από τον Νίκο Τοντούγια. Κάθε χρόνο μας το συνηθίζει. Και νομίζω κάθε φέρνει και καινούριους καλεσμένους. Κάθε φορά έχει καινούριους προπονητές. Και από την Αμερική και από παντού. Είδα μια μικρή συνέντευξη από τον κύριο Ντούγια και στο δελτίο ειδήσεων εδώ που έκαναν τα παιδιά. Πάρα πολλοί μικροί αθλητές.
η οποία από ό,τι είδα χωρίστηκαν και σε τμήματα. Mm-hmm. Μπόρεσαν τα παιδιά να ευχαριστηθούν το παιχνίδι τους και οι γονείς από τις κερκίδες να δουν τα παιδιά τους να καμαρώσουν με την προσπάθεια. Και αυτό δείχνει και πόσο οργανωμένα και πόσο σωστά γίνεται, Χριστόφερε, η δουλειά στις ακαδημίες. Σωστά. Και ο προπονητής, ο guest star που λέω, και εγώ προπονητής από τη Βαλένθια, ο Ισπανός προπονητής, φαντάζομαι θα έχει τη δυνατότητα να διακρίνει και κάποια. Ακριβώς, και κάποια ταλέντα μελλοντικά, mm-hmm. τα οποία, γιατί είπαμε είναι από πάρα πολύ μικρές ηλικίες, έχει διάφορα group, mm-hmm. μια εξαιρετική διοργάνωση που ενδεχομένως να το. Και θα δηλώσω εδώ στον αέρα ενώπιον όλων. Έχουμε ανοιχτή πρόσκληση από τον κύριο Ντούγια. Ακριβώς, πέστε. Αύριο το πρωί θα βάλω τα αθλητικά μου. Και θα παίξω μπάσκετ. Αύριο το πρωί, μάλλον λοιπόν, θα είμαστε και εμείς εκεί παρόντες. Οπότε μπορείτε να έρθετε όλοι μαζί να παίξουμε όλοι λοιπόν, μπάσκετ. Η επαφή με το μπάσκετ, η δική μου σταμάτησε στο γυμνάσιο. Ναι. Όταν σταμάτησα να ψηλώνω σε πρώτη φάση. Και δεύτερον, ήταν το άθλημα που κάναμε στο σχολείο. Οπότε αύριο έχω πάρα πολλά πράγματα να δείξω. Εντάξει. Δεν προλαβαίνω και να προπονηθώ, αλλά θα εμφανιστώ. Διάφορα μέσω Facebook, κάτι θα δείτε. Πάντως λογικά, καιρού επιτρέποντος και θεού θέλοντος, ναι. Θα είμαστε αύριο και εμείς το πρωί. Με τον φίλο μας τον Νίκο Τοντού για να βοηθήσουμε κι εμείς όπως μπορούμε και να παίξουμε και εμείς λίγο μπάσκετ. Να δοκιμάσουμε τις βολές μας, Χριστόφορε. Μπορεί να δεν ξέρεις, να βγούμε ταλέντα. Εμένα τα τρίποτα μου αρέσουν πάρα πολύ, να ξέρεις. Οι παίκτες που βάζουν τρίποτα, εντάξει, τους αγαπάω. Έχω ακούσει έτσι πολύ κυκλοπαιδικά ότι τα ύψη τα δικά μας, δεν θέλω να προσβάλλω, αλλά είμαστε. Ναι. Λοιπόν. Ενώ είσαι εγώ, ας πούμε, που είμαι 2 μέτρα και εσύ είσαι 1,99, ναι. Ωραία, συνεχίζω. Θα παίζουμε πάρα πολύ καλή επίθεση. Λες. Οπότε τρέμε, Coach Ντούγια, έρχομαι αύριο, θα γίνει χαμός. Αύριο, τα τρίποντα και θα πάω λοιπόν, φωτιά. Εμείς και ο Γιάννης ναι. θα δεν το κούμπο είμαστε αυτή την Ελλάδα, δεν έχει μείνει άλλος παίχτης. Έτσι, μπράβο, ένας Πανούλης έχει μείνει και αυτός τον τρώμε, δεν τον τρώμε ακόμα, είμαστε, ναι. Ναι, και επειδή εγώ, όπως έχω πει, παρακολουθώ μπάσκετ και μου αρέσει πάρα πολύ, δεν μπορώ να μην αναφέρω και τις επιτυχίες των ελληνικών ομάδων, Ολυμπιακός και Παναθηναϊκός στο εξωτερικό, στο Euroliga. Τεράστιες επιτυχίες. Πέρα από τη διαφήμιση του ελληνικού μπάσκετ, όπως λέγαμε και με τον coach της προάλλης γενικότερα και σαν χώρα και οι προπονητές οι Έλληνες που είναι στο εξωτερικό, mm-hmm. Μέσα στην κρίση, μέσα σε αυτές τις δύσκολες εποχές και τώρα που είναι και περίοδος γιορτών, να σε αισιοδοξήσουμε λίγο. Δεν έχει σημασία ποιο άθλημα θα είναι αυτό, Χριστόφορε. Σε ποιο άθλημα θα έχουμε επιτυχίες. Το πιο σημαντικό είναι να βλέπουμε την ελληνική σημαία ψηλά, Έλληνες αθλητές. Και να μας κάνουν περήφανους. Σωστό. Είναι γεγονός. Όλα τα αθλήματα και τα στηρίζουμε όλα τα αθλήματα. Μην νομίζετε, φίλες και φίλοι, και εμείς ακόμα είναι νωρίς. Δεκέμβρης είναι. Έχουμε. Έχω εκπλήξεις. Μέχρι τον Ιούνιο έχουμε πολλά αθλήματα να δούμε και έχουμε να βγούμε και εκτός του Ντίου. Να τα λέμε σιγά-σιγά. Προσπαθούμε να ετοιμάσουμε διάφορα πράγματα. Γιατί έχουμε ανοιχτές προσκλήσεις και για πινκ-πονγκ να πάμε να παίξουμε. Ναι, ναι, ναι. Και για τζούντο πρέπει να πάω να τους δείξω λίγο πώς γίνεται, γιατί δεν ξέρουν εκείνοι. Τώρα. Όσοι περιμένουν τζούντο, καράτε, τέκ, βοντό, κανόνιση. Ναι, ναι, ναι. Δεν ξέρουν εκείνοι, θα τους δείξουμε εμείς. Εγώ θα ξεκινήσω αύριο από τον μπάσκετ. Αύριο θα δηλώνω έτσι. Παρόντες, το είπαμε αυτό. Ο Νέιρ και ο Θεός βοηθός. Ακριβώς. Βέβαια να πούμε ότι αύριο στο μπάσκετ μπορεί να παίξουμε να μην μας δείτε εδώ στο στούντιο. Δεν χρειάζεται. Δηλαδή, βασικά, όχι στο στούντιο, διορθώνω. Μπορεί να μην δείτε τις επιδόσεις μας στην εκπομπή, αλλά στο Facebook. Αρχίζω και φοβάμαι ότι θα υπάρχει κάποιος κατάσκοπος εκεί. Λες. Δεν ξέρω αν οι από μέσα καταλαβαίνουν τι εννοώ. Θα υπάρχει κατάσκοπος. Δεν ξέρω, ο κύριος Μπίτσας, ο κοντρόλμαν μέσα εμφανίζεται. Ναι, δεν ξέρω τι θα έχουν κάνει. Τον βλέπω παντού σε φωτογραφίες, αποθανατίζεται σε όλα τα κάμπ και σε όλα τα αθλήματα. Τα να δω, δεν ξέρω. Θα δούμε. Θα φοβάμαι μήπως θα έχουμε κατάσκοπος, Χριστόφορε. Λες. Έκανα. Εγώ δεν φοβάμαι για την επίδοσή μου. Οπότε... Εγώ φοβάμαι όμως. Εσύ φοβάσαι, εγώ δεν φοβάμαι. Δεν είπες εσύ ότι δεν πρέπει να φοβόμαστε. Κοίταξε, δηλαδή στα δικά μου τα λιμέρια δεν φοβάμαι. Τώρα έχω να παίξω μπάσκετ από το γυμνάσιο. Θα δούμε. Και εγώ δεν είδα κάτι. Ελπίζω να είναι καλός μαζί μας ο κότς. Και δεις, το πολύ-πολύ θα βάλουμε τον Νίκο να παίζει και εμείς θα φωνάζουμε. Θα κάνουμε τον προπονητή. Έχω να πω τώρα. Θα του λες εσύ, παίξε pick and roll. Το pick and roll ευτυχώς μου λύθηκε και η απορία. Έχω να πω τώρα, πριν από λίγο είδα ένα βιντεάκι στο ίντερνετ. Έβαλε ένα καλάθι ο Ντούγιας. Δεν ξέρω από πόσα μέτρα μακριά και με γυρισμένη πλάτη. Ναι. Λοιπόν, μας αποδεικνύει για μια ακόμη φορά ότι είναι. Ο Νίκος το έχουμε πει, δεν θέλει να τα λέει ο ίδιος και όταν το είχαμε εδώ. Μου κάνει τρομερή εντύπωση ο Νίκος. Έχει παίξει από τα υψηλότερα επίπεδα. Μπράβο, έτσι, δεν... Έχει παίξει τόσο ψηλό επίπεδο και είναι τόσο ταπεινός. Έχει φοβερό χιούμορ, είναι πολύ σημαντικό. Δείχνει χαρακτήρα το χιούμορ του αθλητή και του προπονητή. Ναι. Φαντάσου πόσο επιδράει αυτό Χριστόφερε στην ψυχολογία του παιδιού. Επιδράμε. Που δεν μαθαίνει μόνο σε μια αυστηρή δηλαδή, κατάσταση. Μαθαίνει ότι ο αθλητισμός είναι και χαρά, διασκέδαση, παιχνίδι, βέβαια και αυτοπιθαρχία και όλα αυτά που έχουμε πει κάθε φορά. Σωστά.
Λοιπόν, Μάρια, να σε ευχαριστήσω που ήσουν μαζί μας και σήμερα με εκλεκτούς καλεσμένους, με αποτελέσματα. Και εντάξει, νομίζω ότι γίναμε για μία ακόμα φορά υπερήφανοι σαν Γιαννιώτης και σαν Ηπειρώτες με αυτές τις επιτυχίες και των παιδιών στο τζούντο και με αυτά τα κάμπ. Γιατί εντάξει, μπορεί αυτά τα κάμπ να μην φέρουν κάποια μετάλλια. Είναι το προμήνυμα αλλά φέρουν, για την επιτυχία. Ακριβώς, και φέρουν και εξαίρετους κάθε φορά προπονητές που, εν πάση περιπτώσει, κάνουν και πιο γνωστά τα Γιάννενα, αν θέλεις, και στο εξωτερικό. Και όχι μόνο αυτό. Τώρα οι καλύτεροι πρεσβευτές. Έτσι, τώρα θα έρθει ο Ισπανός ο προπονητής. Θα φύγει με τις καλύτερες εντυπώσεις, είμαι σίγουρος. Ναι. Διότι δεν μιλάμε για ανοργάνωτα πράγματα. Το κάμπ εκεί ο Νίκος πάντα κάνει κάθε χρόνο πολύ καλή δουλειά. Οπότε ενδεχομένως βάζουμε τις βάσεις για κάτι πολύ καλύτερο στο αυτό μέλλον. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, Χριστόφορο. Ναι. Και κοντά σε αυτό που λες τώρα, δεν μπορώ να μην αναφέρω ότι από ό,τι διαβάζουμε και στα site, τα εγχώρια, αλλά γενικότερα και στον ελληνικό τύπο εδώ και ηλεκτρονικό τύπο, τα Γιάννενα φέτος σάρωσαν σε τουριστική πληρότητα. Ακριβώς. Πήγε πάρα πολύ καλά και ακόμα πάρα πάει πολύ καλά. Έχουμε πανέμορφη πόλη, το λέμε πάντα. Και ο αθλητισμός, όσο και να φαίνεται περίεργο, βοηθάει πάρα πολύ όλες τις αθλητικές διοργανώσεις να έρθουν άνθρωποι από όλες τις περιοχές και της Ελλάδος, αλλά και από οπουδήποτε αλλού, να γνωρίσουν την πόλη μας, η οποία είναι από τις πιο ωραίες πόλεις, θεωρώ, για χειμερινό τουρισμό και παράλληλα μέσα από αυτά τα προπονητικά κάμπ και αθλητικές δραστηριότητες να υπάρχει μια πάρα πολύ ωραία συνέχεια. Πολύ σωστά. Λοιπόν, θα τα ξαναπούμε, Μαρία, πολύ σύντομα εδώ στο μεταξύ μας.